Τέσσερις αμάχους νεκρούς προκάλεσαν οι ρωσικοί βομβαρδισμοί σύμφωνα με τις ουκρανικές αρχές. Οι δύο εξ αυτών σκοτώθηκαν στην περιοχή του Κρίβι Ριχ, ενώ άλλοι πέντε τραυματίστηκαν στο πλήγμα που κατά τις ουκρανικές πηγές πραγματοποιήθηκε σε ξενοδοχείο προκαλώντας μερική κατάρρευση του κτηρίου. Άκουσα μια πολύ ισχυρή έκρηξη και τρομοκρατήθηκα. Αλλά μετά κράτησα την ψυχραιμία μου και όταν συνειδητοποίησα ότι ήταν πολύ κοντά, έπρεπε να τρέξω να βοηθήσω όσο γινόταν. Άλλοι δύο νεκροί άμαχοι έχουν καταγραφεί στην ευρύτερη περιοχή της Ζαπορίζια, σύμφωνα με τις τοπικές αρχές, από επίθεση με ιρανικής προέλευσης ντρόουν. Σύμφωνα με το Κίεβο, οι ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις που επιχειρούν στη Ρωσία έχουν καταλάβει ήδη 1.300 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Η Μόσχα υποστηρίζει ότι ταυτόχρονα γίνεται απόπειρα εισβολής και από τον Μπέλγκοροντ. Η μάχη δεν σταματά στην περιοχή. Σε κάποιες περιοχές οι ομάδες του εχθρού προσπαθούν να οχυρωθούν στις θέσεις τους και έτσι οι μετακινήσεις στις πρώτες ημέρες ήταν ταχύτατες. Πολλοί έμειναν πίσω. Δεν ξέρουμε τι θα συμβεί. Πολύ πιθανό να ενισχυθούν οι Ρώσοι. Η Μόσχα εντωμεταξύ έδωσε στη δημοσιότητα βίντεο από τη δραστηριότητα των ρωσικών δυνάμεων στην Ουκρανία όπου διεξάγονται μάχες. Σύμφωνα με το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας έχουν πληγεί αποθήκες όπλων και πυρομαχικών καθώς και θέσεις αντιαρματικών μονάδων. Μάλιστα κατά τις ρωσικές αρχές στη διάρκεια των ρωσικών επιχειρήσεων σκοτώθηκαν και Πολωνοί μισθοφόροι.